Γερήκατε λάθος. Μαλάκα ξυστέφυγε από εδώ. Μαλάκα. Το έβλεπα καρέ να φεύγει. Βλέπω Ωραία, έτσι. δεν λες μου την ψηλιάσκα και κακοτήρια εκεί μέσα θα ήμουν κάτω και θα σκάβανα με. Θα έκανα bullying. Είσαι θύμα bullying. Μαλάκα πες θύμα bullying με στη σπηλιά να μου τον έγερασε. Το βλέπω να ξυσκολάει από πάνω έτσι. Όχι μόνο, δεν θα πέσει. Μαλάκα δεν ξέρεις πόσο μεγάλο κομμάτι ήταν. Τώρα, παιδάκι. Τεράστιο. Από πάνω ξεκολλήσει. Πού στο διάλογο. Πέσαμε θύμα bullying ρε μαλάκα. Σου πιονές μου έκανε bullying μέσα. Θα έρθει η μάνα μου τώρα και θα το παχτοποιήσει. Ώρα στο λυκειάρχη Πάρε αύριο. τη γραμμή bullying. Θα πάρω γραμμή bullying. Γραμμή anti-bullying.